Καλησπέρα σας. Καλώς τον Ντόκτορ. Κοπιάστε. Όπως σας είχα πει, έφερα μαζί όλη την επιστημονική ομάδα μου. Καλά κάνατε, εσείς ξέρετε. Μιλάνε ελληνικά. Φαρσί. Να σας συστήσω. Από εδώ η παιδοψυχολόγος Βίβιαν Καραμουχταρίδου, σκασμός θα το πω, Μπουκουβάλα. Πώς είστε? Χάλια. Χαίρομαι. Και ο παιδίατρος Κωνσταντίνος Βοναπάρτης. Βοναπάρτης κάτι μου λέει. Τα παγώ. Μα είναι διάσημος παιδίατρος. Σίγουρα θα τον έχετε ακούσει. Είστε διάσημος. Ναι, έχω γιατρέψει πολλά γνωστά παιδιά. Όπως? Τα παιδιά του Ζεβεδαίου, τα παιδιά της Σαμαρίνας. Επίσης 3 παιδιά βολιώτικα. Έχω γιατρέψει γενικώς πολλά παιδιά. Έφερα μαζί τους συναδέλφους για να βοηθήσουν την κατάσταση. Καλά κάνατε, εσείς ξέρετε. Παρόλο που, όπως σας είπα, αμείβονται πάρα πολύ ακριβά, διότι είναι κορυφές στο είδος τους. Εγώ ειδικά είμαι η υψηλότερη κορυφή. Με αποκαλούν μύτικα των παιδοψυχολόγων. Μύτικα μαζέψου. Από παράδες να φάν κότες. Πληρώνω όσο αρκεί να γίνει καλά το παιδί μου. Θα γίνει. Πιστέψτε με. Από πάνω σας μένει ο Κούγκα. Όχι. Δεν ξέρω τι είναι. Ακούγονται αυτοί οι θορύβοι. Όταν λέτε θορύβη, εννοείται θόρυβη. Μύτικα μαζέψου. Τι να σας τρατάρω? Εγώ έναν θρακούγο. Δεν είμαστε για τραταρίσματα. Παρακαλώ, οδηγήστε μας στη δαιμονισμένη. Με παραδέχεσαι, τ' άκουσες και μόνος σου. Παράδες να φάνε κότες. Καλά, εγώ σου λέω το ξύλο, δεν το γλιτώνουμε. Προχώρα. Μη σκεφτείτε. Γιατί να σκεφτούμε, καλέ, τι έχει το παιδάκι. Το διάολο μέσα της. Να σας ρωτήσω. Κανένα παπά της φεράτε? Τσέφερα. Και? Τον πέταξα από το παράθυρο. Εντάξει, το παιδί είναι. Πάνω στα νεύρα του μπορεί να πέταξε έναν άνθρωπο από το παράθυρο. Συμφωνώ, δόκτωρ. Δεν είναι σωστό να την κρίνουμε από ένα μεμονωμένο περιστατικό. Τι να πω κι εγώ, αγράμματη γυναίκα είμαι. Θα συμφωνήσω με τους συναδέλφους, αν και σε κατώτερη βαθμίδα. Στο Cambridge έχουμε συναντήσει πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Πέταγαν παπάδες από τα παράθυρα. Και από ταράτσες. Ας μην καθυστερούμε, πάμε. Πώς τη λένε τη μικρή? Ζαχαρούλα. Και πώς τη φωνάζετε? Πώς να τη φωνάζουμε? Ζαχαρούλα. Μήπως γι' αυτό αντιδρά έτσι το παιδί? Τι να σας πω κι εγώ, αγράμματη γυναίκα είμαι. Πάμε λοιπόν. Και ο Θεός βοηθός. Αχ, μη λέτε αυτό το όνομα να χαρείτε. Πολύ σε κλετίζετε. Παπα, τι κρύο έχει εδώ μέσα. Μέρα νύχτα και το καλοριφέρ. Καλέ, θα βουδιάσουμε. Φέρτε μια σόμπα, ένα αερόθερμο, ένα κάτι. Ό,τι και να βάλω έτσι παγωνιά κάνει να μας. Και μετά σου λέει, βράζουν τα καζάνια στην κόλαση. Απαπα. Αυτό είναι το παιδί. Γιατί βλέπετε κι άλλο? Παράξενα μάτια έχει. Από ποιον τα πήρε? Από σένα ή από τον πατέρα της? Από τον Νεοσφόρου. Πόσο καιρό είναι έτσι? Κάνα μήνα. Σχολείο δεν τη στέλνατε? Την έστελνα, αλλά δεν μόνισε άλλα 2 παιδάκια και την αποβάλανε. Τουλάχιστον είναι καλή μαθήτρια. Τι να σας πω, έβγαλε μέσο όρο 6 και 66. Jesus. Ναι, αλλά το σκυλί γιατί το έχετε στο δωμάτιο? Δεν είναι υγιεινό. Δεν ήταν σκυλί. Είναι θεριό που κοίτονταν στο κρεβάτι. Μήπως, λέω εγώ τώρα, να πηγαίναμε με τρόπο? Γεια σου, Ζαχαρούλα. Δεν είμαι η Ζαχαρούλα. Τι γλυκιά φωνούλα. Είμαι φίλος της μητέρας σου. Ήρθα για να σε βοηθήσω. Είστε τα λουριά. Μην κάνεις κανένα αστείο, ντόκτορ. Πώς τα βλέπετε? Εκ πρώτης όψεως, καραμπινά τη φαρικίδιδα. Καπνίζει? Αχ, όχι να χαρείτε, μη μου λέτε τέτοια. Καλέ, πώς κάνετε έτσι? Εδώ έχει πει μέσα της ο σατανάς. Αν κάπνιζε θα σας τρόμαζε. Δεν μπορώ να σου λύσω τα λουδιά για το δικό σου το καλό.
Ζαχαρούλα. Δεν είμαι η Ζαχαρούλα. Καλά, εσύ ξέρεις. Δεν σου συστηθήκαμε. Εγώ είμαι ο Μανώλης, από εδώ η Βίβιαν. Κι εγώ ο Κωνσταντίνος. Κι εγώ είμαι ο διάβολος. Ας το διάβολο. Λίγα τα λουριά! Τι λέτε, για πείτε, πώς τη βλέπετε? Δύσκολη η περίπτωση. Εσείς, συνάδελφε, αν και σε κατώτερη βαθμίδα, έχετε συναντήσει παρόμοιες περιπτώσεις στο Cambridge? Στο Cambridge, όχι. Λίγο πιο έξω στα περίχωρα, ναι. Αλήθεια. Και τι κάνατε? Μην μιλάτε λίγο γιατί θολώνω. Συμπαθάτε με. Πώς περνάει τη μέρα της? Όλη η μέρα μπρος στην τηλεόραση κάθεται. Τι βλέπει? Από το πρωί μέχρι το βράδυ μόνο Μέγκα. Τώρα εξηγούνται πολλά. Μήπως έχει μπει μέσα ο Μαλτέζος? Λύστε μου τα λουριά! Άμα είσαι αυτός που λες, γιατί δεν τα λύνεις μόνος σου? Καλά σου λέει, έμα διάβολε. Τσατίστηκε τώρα. Εσύ το έκανες αυτό? Κάνει πολλά τέτοια. Ανοίγω, κλείνει ντουλάπια, πατζούρια. Περπατάει ανάποδα στο ταβάνι. Ανάποδα στο ταβάνι. Αστεία, αυτή είναι ένα και ένα για ξαράχνιασμα. Με ένα μπίδο τσουπ στο φωτιστικό. Πώς να την προσλάβω? Παρασκευές είναι ελεύθερη? Για κάντο ξανά. Θα το κάνω όποτε γουστάρω! Κάκιωση τώρα. Άτσα η μαγκίτισσα. Άμα ξαναρίξεις ροχάλα... Γιατί, αφού είστε και οι τρεις για φτύσιμο! Μας πήρε χαμπάρι, πάμε να φύγουμε. Σεισμός! Αχ, και το είχε πει ο Παπαζάχος. Δεν είναι σεισμός, ο δαίμονας το ταρακουνάει. Τι είναι πάλι τούτο? Γι' αυτό ο δαίμονας το κάνει. Πώς το κάνει, με μανιβέλα? Δεν ξέρω, αλλά εμένα με βολεύει γιατί σκουπίζω πιο εύκολα. Κάνω μια έτσι με την ηλεκτρική. Λοιπόν, τελείωσα, την προλαμβάνω. Τρίτες και πέμπτες, τι θέλω? Έλα, Χριστέ μου. Μα σας το είπα, μη λέτε αυτά τα ονόματα. Τώρα τα έχω πάρει άσχημα. Ήρεμα, ντόκτορ, ήρεμα. Πού είναι η Ζαχαρούλα? Εδώ μέσα μου, μαζί μας! Ζαχαρούλα, αν με ακούς, θέλω να μιλήσω μαζί σου. Δώσ' μου ένα σημάδι ότι με ακούς. Τι λες καλέ κι εσύ? Σας παρακαλώ, ντόκτορ, αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Ό,τι πείτε, ντόκτορ, αν και σε κατώτερη βαθμίδα. Λέγε, θα αφήσεις τη Ζαχαρούλα να μου μιλήσει? Όχι! Σκατόπεδο. Με συγχωρείτε, επιστήμον, αλλά έχω κι εγώ το ωριά μου. Ζαχαρούλα, ξέρω ότι μ' ακούς. Δώσ' μου ένα σημάδι. Τώρα αυτό δεν είναι τσιγαρόβιχας? Χριστέ μου, τι μπόχα είναι αυτή. Οδοντικό νήμα δεν την έχετε μάθει να κάνει? Όχι, τι είναι αυτό? Ζαχαρούλα, ξέρω ότι με ακούς. Θέλω να μου μιλήσεις με τη γλυκιά φωνούλα σου. Πώς το είπε αυτό το νήμα, οδοντοτό? Ναι, στα καλά βρείτε να την πάτε να το κάνει. Γεια σου Μανώλη, με ζήτησες? Το παιδί μου! Τα καταφέρατε, ντόκτορ! Ήταν εύκολη περίπτωση. Καλώς ήρθες ξανά στον κόσμο μας, Ζαχαρούλα. Καλώς σε βρήκα, Μανώλη. Για πες μου. Την κουνάς στην αχλαδιά, την ξεφλουδίζεις στην μπανάνα, την τεινάζεις στη βερικοκιά. Παπά. Δεν καταλαβαίνω. Αναφέρεται σε αγροτικές δουλειές. Πάμε σιγά σιγά με τρόπο μας πήρε χαμπάρι. Το κανελόνι στο ριζόγαλο, τον τυλίγι στον τολμά, το ζυμώνι στο μπιφτέκι. Θα σε πνίξω ζωντανή! Ντόκτορ! Τσούλα! Συγχαρητήρια για τη διαγωγή σας. Τσουλάρα! Μπράβο για την ανατροφή που της δώσατε. Τι να κάνω κι εγώ? Δεν ξέρω, αγράμματη γυναίκα. Δεν τρέπεσαι να μιλάς έτσι μπροστά στη μάνα σου! Αυτή είναι η μεγαλύτερη τσουλάρα! Α, πιπέρι στη γλώσσα! Αν εγώ τολμούσα να μιλήσω στη μητέρα μου έτσι, θα μου απαγόρευε την υπασία για μία εβδομάδα. Έλα, τόσο αυστηρή ήτανε. Αστείευεσαι. Μια φορά τόλμησα να υψώσω τον τόνο της φωνούλας μου και δεν μου έδωσε το βράδυ πανακότα. Τα ακούς, Ζαχαρούλα? Μήπως το βράδυ να μην της δώσετε πανακότα? Όχι το βρωμόπεδο, δεν θα της δώσω. Τι είναι η μπανακότα? Η μάνα σου είναι εδώ μαζί μας! Σοβαρά. Για ρώτα την, ποιο είναι το πατρικό της όνομα? Για ρώτα την να μας πει. Αντωνάκου! Τι συμβαίνει, ντόκτορ? Αντωνάκου είναι το πατρικό της. Το σύζυγό μου πώς τον λένε?
Στέφανο! Έλα εδώ, παιδί μου! Στον ουρανό σε γύρευα στη γη σεφυρικά. Τι άλλο βλέπεις, πες μου! Χαμένα αντικείμενα βρίσκεις? Μανώλη, αγόρι μου, γιατί πήρες τον κακό το δρόμο? Ποια είναι αυτή? Μαμά! Γιέ μου, γιατί δεν άκουσες τη δόλια σου μητέρα? Δεν είσαι η μάνα μου! Τα ακούτε, γειτόνι! Το παιδί μου μ' απαρνιέται! Εσύ με απαρνήθηκες πρώτη! Συγγνώμη, τώρα βρήκατε να λύσετε τα οικογενειακά σας. Πώς το κάνει αυτό? Αν μπορεί και κάνει πολλές φωνές. Καλά, αυτό δεν είναι ανησυχητικό. Ο Μητσικώστας με αυτό έκανε καριέρα. Για κάνε μας λίγο, Χατζη Νικολάου. Τι συχαμένη! Όχι. Όσο εδώ και μην παρέκει. Τι είναι αυτό, ψαρόσουπα? Ναι, τις έφτιαξα λίγο το μεσημέρι. Μα είναι δυνατόν? Δίνετε ψαρόσουπα σε δαιμονισμένο παιδί, αφού το ξέρετε θα τον κάνει τον εμετό του. Τι να κάνω κι εγώ αγράμματη γυναίκα. Βρήκα μια φρέσκια σφυρίδα. Γενικά βρίσκεται φρέσκο ψάρι στο χωριό? Ναι, δεν έχω παράπονο. Βίβια, θα ξεσπάσω πάνω σου! Sorry, παρασύρθηκα. Συχτήρω εδώ μέσα! Βγάλτε το να σας το περάσω ένα χεράκι. Πάμε να φύγουμε! Να μην μας κάνει λίγο, Χατζη Νικολάου, να γελάσουμε. Μπούμπε μου, πού είσαι? Μυρτώ, Πού είσαι, μωράκι μου? πώς το κάνει αυτό? Δεν νιώθω καλά. Γύρνα πίσω. Θέλει πατέρα το παιδί σου. Τι? Ποιο παιδί μου? Φύγε ρε τζετζιφιόγκε που θα μαγαρίσεις τη θυγατέρα μου. Θα τρελαθώ, ο διαμαντής! Όχι! Βοήθεια το παιδί μου. Πώς κάνεις έτσι, καλέ! Καλή να το πνίξει. Τώρα συγγνώμη κιόλας! Τι να το κάνεις τέτοιο παιδί! Συνάδελφε, ψυχραιμία! Μα φεύγω για να γλιτώσω από τον αγρίκο και το βρίσκω μπροστά μου. Πάντως, αντικειμενικά το διαμαντή στη μίμηση δεν το πετυχαίνεις. Έχει στη φωνή του αυτό το σιχαμένο, το γλιώδες και μετικό που δεν το έπιασες. Γι' αυτό είμαι αναγκασμένη να σε βαθμολογήσω με 5. Εσύ βούλος στο καρφί. Ο Στέφανος. Πίσω μου σε έχω, σατανά. Με έδωσες στην αστυνομία. Ρουφιάνα. Κακούργα. Τώρα θα γίνω και δολοφόνησα. Καλέτε, κοιτάτε, βοηθήστε. Ψυχραιμία, συνάδελφε! Αφήστε με να την πρίξω τη σιχαμένη να γλιτώσει η κοινωνία. Δεν αντέχω άλλο! Κουρέλια γίναμε όλοι! Μήπως σας βρίσκεται κανένα ηρεμιστικό? Ό,τι να είναι. Να σας ψήσω ένα φλαμούρι. Τι να μου κάνει το φλαμούρι στην κατάστασή μου? Και βασικά τι είναι το φλαμούρι? Έτσι όπως είμαστε εμείς θέλουμε βαρβιτουρικά! Να σας κόψω από τον κήπο λίγο χασίς. Όχι, όχι, να φύγουμε, να φύγουμε! Ναι, πάμε! Πάμε γιατί έχουμε άλλους 2 σατανισμένους.